Δώσε μου τώρα να πιω. Σκίσαμε στο πρώτο. Καλά πήγαμε. Καλά δεν πήγαμε. Καλά πήγαμε. Είμαι πολύ χαρούμενη γιατί καλά τα πήγαμε στο πρώτο μας live. Ξέρω ότι έχει βάλει πολύ ψηλά τον πύχη ο Γιώργος και δεν είναι ικανοποιημένος, θέλει πάντα περισσότερο. Για διάβασε αυτό. Όταν το χέρι σου περνάς από το λαιμό του, μ' αρέσει, το έχω ακούσει. Δεν έχω αγωνία για το δεύτερο κομμάτι. Γιατί. Δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό. Έχω πάντα... Είμαι πάντα προετοιμασμένος. Όταν αγγίζεις το ωραίο πρόσωπο του. Έχω ένα παρτενέρ που δεν θεωρώ ότι το παίζει σκληρός. Είναι σκληρό αντράκι. Αλλά πιστεύω ότι θέλει τον τρόπο του. Δηλαδή νομίζω ότι όταν καταλαβαίνει ότι θέλω το καλό του. Ακούει. Εμένα με έχει εντυπωσιάσει ο στίχος που λέει όταν το χέρι σου περνάς από το λαιμό του, όταν αγγίζεις το ωραίο πρόσωπό του, έχει κάνει και ωραίο. Το τραγούδι είναι ρόλ. Κάποιοι τραγουδιστές μπορεί να έχουν με πολύ μεγάλη φωνή αυτό που λέμε φωνή, αλλά μένουν ήδη και δεύτεροι για μένα συσσαγωγικά, γιατί δεν το βλέπουν σαν ερμηνεία. Το τραγούδι είναι ρόλος. Όταν το χέρι σου περνάς από το λαιμό του. Έχω μεγάλη εμπιστοσύνη στη Δέσποινα γιατί είναι χρόνια στο κουρμπέτ που λέμε στη δουλειά. Έχει φοβερή τεχνική. Δηλαδή, ακόμα και στην πρώτη εμφάνιση που ήταν έξω με τη μάσκα και δεν μπορούσε να ανασάνει το κορίτσι, ήμουν βέβαιος ότι θα τα πάει καλά όπως και θα πει. Σούπερ, Γιώργο. Απλά δεν νιώθω εγώ καλά που δεν μπορώ να τα χώσω. Αυτό που λέμε να τα δώσω όλα. Είμαι όσο μου επιτρέπει δυστυχώς η αρρώστια μου. Ας υποδεχτούμε στη σκηνή τον Γιώργο και τη Δέσποινα. Στις φωτεινές τις λεωφόρους που περνάς με τους καινούριους σου τους φίλους π' αγαπάς. Όπως γελάτε ζαλισμένοι από το χορό. Δεν σου ζητώ παρά μονάχα ένα λεπτό. Πρώτα εγώ λατρεύοντας από μακριά. Θέλω να είσαι ευτυχισμένη ειλικρινά. Μα πως κοιτάς τον άνθρωπό σου σαν Θεό. Δώσ' μου μονάχα ένα σκάρτο σου λεπτό. Όταν το χέρι σου περνάς από το λαιμό του, όταν αγγίζεις το ωραίο πρόσωπό του, να με θυμάσαι ένα λεπτό, να με θυμάσαι ένα λεπτό. Σαν μια πληγή μες στο καινούριο σου ουρανό. Όταν το χέρι σου περνάς από το λαιμό του, όταν αγγίζεις το ωραίο πρόσωπό του, να με θυμάσαι ένα λεπτό, να με θυμάσαι ένα λεπτό. Σαν μια πληγή μες στο καινούριο σου ουρανό. Μπράβο, Γιώργο, εξαιρετικός. Δεν έχει να είσαι καλύτερα καλός. Τώρα, ε. Τώρα ελάλησα, Νίκο μου. Επιτέλους. Ούτε φαρικίδιδα τίποτα, μπράβο. Όχι, τόσες μέρες θα μπορούσα να το ξαναπεράσω ακόμα δύο φορές. Να γίνω δύο φορές καλά. Νίκο, τη χάρηκα πολύ τη Δέσποινα. Η Δέσποινα είναι μια σπουδαία τραγουδίστρια. Ευχαριστώ. Και έδωσε όλη την τεχνική της στο πρώτο τραγούδι και δεν μπορούσε να τα βγάλει όλα τα τραγουδιστικά της. Και τώρα τη ευχαριστήθηκα. Τώρα ήσουν και εσύ καλύτερος. Παρότι παραπονέθηκες ότι η επιτροπή ήταν λίγο αυστηρή στο πρώτο, τα μαθαίνω όλα. Να σου πω κάτι. Επειδή μου έκανε πάσα στην επιτροπή τώρα, εγώ σέβομαι πάντα να ξέρεις τους κανόνες μιας οποιασδήποτε σχέση. Τώρα ήρθα σε ένα παιχνίδι που υπάρχει μια επιτροπή. Θα σεβαστώ το ότι πει επιτροπή. Είμαι μαθημένος, γι' αυτό προχωράω στη ζωή μου, νομίζω. Εγώ την κίνηση του ότι γονάτισα την έκανα σαν άντρας, γιατί πιστεύω ότι ένας άντρας σε μια γυναίκα όταν γονατίζει είναι προέκταση της Παναγίας, της μάνας.
Και ειδικά όταν ήπια δηλητήριο γιατί ένα και τ' άλλο. Άλλοι μου είπαν πολλά μπράβο, εσείς δεν σας άρεσε. Έφυγα από εκεί. Τέλος πάντων, πάει παρακάτω. Γιατί έφυγες, αφού το ξανάφερες. Πώς έφυγες, αφού το ξανάφερες. Το είχαμε ξεχάσει. Εμείς το είχαμε ξεχάσει. Μου επιτρέπεις τον Νίκο, Μαρία. Καλέ, ναι. Επειδή ο Νίκος είπε και λέω τι έγινε, δεν είπα τίποτα. Και στις προσωπικές σου. Εμείς τα είχαμε ξεχάσει αυτά. Πώς είχες και υπονοούμενο, άλλοι είπαν ότι ήταν πολύ καλό. Τι να πω, αφού με πήραν τηλέφωνο και μου είπαν ότι καλά έκανες και γονάτισες. Όχι, όχι, το είπε ο Νίκος, γιατί το είπε η Μαρία, γιατί το είπε για δικιά μου. Όχι, το είπε ο Νίκος. Το είπε ο Γιώργος, γιατί του πήρε η φίλη του και το πετώ. Λοιπόν. Σημασία έχει ότι ο Νίκος δεν είναι ρουφιάνος, αγαπάει την αλήθεια. Όχι. Εντάξει, παιδιά, στήστε με στον τοίχο, σταματάω. Παιδιά, θα ακούσουμε τα σχόλια της Κριτικής Επιτροπής τώρα. Και θα ξεκινήσω από τη Δέσποινα. Μάλιστα. Λοιπόν, θέλω πρώτα να πω κάτι για τη Δέσποινα. Τι ωραία φωνή που έχεις, ρε Δέσποινα. Τι ωραία φωνή που έχεις, πραγματικά. Δεν θέλω να δακρύσω, γιατί θα ξεκολλήσω. Γιατί να δακρύσεις, όχι, πραγματικά, πολύ. Τόσο ωραία η φωνή σου. Λοιπόν, και επίσης θέλω να πω ότι έχω την αίσθηση και την προηγούμενη φορά, και λέω, είναι η δεύτερη φορά που το παρατηρώ, αισθάνομαι ότι η σχέση μεταξύ σας είναι λίγο, πώς να το πω... Κακό θες να πω. Όχι, όχι. Πες το έντεχνα. Όχι, όχι. Θα το πω με... Όχι, καλό, θα... καλό θέλει να πει, το βλέπω. Καλό θέλω να πω. Αλλά δυσκολεύεσαι. Μάλλον. Ότι έχουνε χημεία. Όχι, είναι σαν να είναι η διαγωνιζόμενη Δέσποινα και ο κύριος Γιαννόπουλος ο coach. Όσες φορές τον ακούω να τοποθετείτε. Καλό είναι αυτό. Είναι καλή, είναι αυτό. Όχι, δεν μου έχει ξανασυμβεί ποτέ και. Ίσως θέλει να το αφήσει χώρο. Έχω μία συμμετοχή, θα έλεγα. Τέλος πάντων, στα παιχνίδια αυτά τα μουσικά. Και πρώτη φορά το βλέπω αυτό να συμβαίνει. Και έχω εντυπωσιαστεί. Προφανώς οι σχέσεις σας είναι κάπως, αλλά. Είναι ισότιμοι. Ο ένας ακούει τον άλλον σε βαθμό σεβασμού. Εγώ κύριε Γιαννόπουλε, πιστεύω στις οριζόντιες σχέσεις. Αν και στην συγκεκριμένη στιγμή η σχέση είναι κάθετη, διότι έχετε ένα coach, αλλά μου κάνει εντύπωση που κάθε φορά που μιλάτε είναι σαν να είναι η διαγωνιζόμενη η δασκάλα σας. Τέλος πάντων, αυτό ήθελα να πω. Συγγνώμη, η αλήθεια είναι ότι με νοιάζει τόσο πολύ ο Γιώργος. Mm-hmm. Δηλαδή δεν με απασχολεί καθόλου το πώς θα είμαι εγώ και τον έχω τρομερή έγκυο. Δεν εννοούσε αυτό, Δέσποινα, δεν εννοούσε αυτό. Ναι. Τι? Εννοούσε ότι ο αέρας είναι περισσότερο σαν να μιλάει σαν δάσκαλος ο Γιώργος και εσύ σαν μαθήτρια. Αυτό. Σωστά. Α, ναι, αυτό ναι. Ισχύει. Αυτό ναι. Ισχύει σε όλες. Να σας αποκαλύψω κάτι. Όχι, δεν θέλω. Όχι, να σας αποκαλύψω κάτι. Μου επιτρέπετε, ασχέτως αν χρόνο ότι το εγώ δεν σου επιτρέπω, δεν ξέρω. Εγώ πριν τρία χρόνια. Θα σου αρέσει όμως, σταμάτη. Πριν τρία χρόνια είχα πάρει τηλέφωνο τη Δέσποινα για ένα δικό μου μουσικό project που ήθελα να κάνω ένα καλοκαίρι και η Δέσποινα δεν μπορούσε και ήταν έγκυος. Και όταν με φωνάξανε στο παιχνίδι μου ότι η παρτενέρ σου θα είναι η Δέσποινα Ολυμπίου, τρελάθηκα. Λέω πώς είναι καρμικά τα πράγματα. Έτσι, για να κλείσω την. Ωραία. Μάλιστα. Τώρα, στο θέμα μας. Πάρα πολύ ωραία το είπατε. Ωραίες φωνές, σας πάνε τα λαϊκά τραγούδια. Δεν θα ήθελα, Μαρία, να πεταχτείς να κάνεις καμιά πρόταση να ακούσουμε κάτι άλλο για να το δούμε τώρα σε pop. Δεν θα έχει ενδιαφέρον. Αυτά. Όχι, δεν θα έχει. Δεν θα πεταγόμουν, αλλά τώρα που το πες θα έχει. Είναι μια καθαρό ημιλιακή φωνή. Εγώ νομίζω ότι είχε μια μικρή διαφορά από το προηγούμενο τραγούδι. Δηλαδή δεν ήταν τόσο λαϊκό και όχι τόσο βαρβάτο. Ήταν λίγο πιο μελωδικό. Δεν ήταν ακριβώς και νομίζω. Τέλος πάντων, θα τα πω στην ώρα μου. Αυτό που δεν ήταν τόσο καλό ήταν οι καταλήξεις σας. Ήταν λίγο μακρόσυρτες και κάποιες στιγμές δεν ήταν ακριβείς. Αλλά κατά τα άλλα σας ταιριάζει το λαϊκό τραγούδι, δύσκολα νομίζω θα μας απογοητεύσετε. Απλώς πιστεύω ότι μπορείτε να γίνετε και πολύ πολύ καλύτερος. Γι' αυτό και κάνουμε πολλά επεισόδια, έτσι δεν είναι, για να φύγουν όλοι βελτιωμένοι από εδώ. Σωστά. Μπράβο παιδιά, πολύ ωραία λόγια η Δέσποινα. Θα συνεχίσω με τη Μαρία. Είστε ένα ζευγάρι που μου αρέσετε και έχετε επιλέξει πολύ ωραία τραγούδια και το προηγούμενο και το τωρινό. Είναι ένα τραγούδι που το λατρεύω. Ο Γιώργος έχει μια παρουσία πολύ αυθεντική. Με ξένησε σήμερα το γάντι και το δαχτυλίδι. Ήταν σαν να μην είναι για τον Γιώργο. Ήταν σαν να του είπε ένα στυλίστας, βάλ το. Θα κάνει. Αν το έκανες μόνος σου... Είναι και η καθημερινότητά μας τώρα. Ότι μπορεί να χρειάζεστε ένα στυλίστα που να σας πει, βγάλ το. Έκανα το συνδυασμό λόγω ιού, ήταν και το δαχτυλίδι, κόλλαγε και εντάξει έκανες. Εμένα μου άρεσε το τραγούδι, γιατί σας είπα, είναι και από τα αγαπημένα μου. Ερμηνευτικά βρήκα ότι ήσασταν την προηγούμενη φορά παραπάνω, αλλά είστε από ένα επίπεδο και πάνω, έτσι κι αλλιώς. Ευχαριστούμε πολύ. Ωραία λόγια.
Ωραία λόγια, παιδιά, πήρανε. Σταμάτη. Και εμένα μου αρέσει το τραγούδι αυτό. Νομίζω ότι ήθελε περισσότερη μελωδικότητα από σένα, Γιώργο. Και δεύτερον, έβαλες μερικά χαρακτηριστικά, κατά τη γνώμη μου, ενός λαϊκού τραγουδιστή που δεν θα έπρεπε να υπάρχουν ούτε στο λαϊκό τραγουδιστή. Δηλαδή, δεν χτυπάμε το πόδι για να κρατήσουμε το ρυθμό, ειδικά σε αυτό το τραγούδι. Δεν είναι ωραίο. Και με λυγισμένα γόνατα. Δηλαδή, αυτό το τραγούδι ήθελε μια πιο τρυφερή στάση. Αλλά αυτό το χτύπημα του ποδιού νομίζω ότι είναι λάθος σε οποιαδήποτε στιγμή. Δεν ξέρω τι λέει η Δέσποινα, αλλά που... Εκτός από το rock and roll. Ναι, μιλάω για ελληνικό τραγούδι. Το κάνανε οι παλιοί αυτό. Δεν χρειάζεται. Και δεύτερον, μ' άρεσε που πήγε σε παραπλήσιο τραγούδι και όχι σε κατευθείαν λαϊκό, το οποίο είναι το χωράφι σου, είναι το κέντρο σου. Αλλά θα ήθελε και μια άλλη προσπάθεια. Ένα πιο βελούδινο πράγμα. Ένα πιο βελούδινο και όχι τόσο στέρεο, όπως είναι η δικιά σου φωνή. Και θα μ' άρεσε να δοκιμαστεί σε κάτι τέτοιο πιο βελούδινο, αρκεί να το πιστέψεις και αυτό και να του προσφερθείς. Αυτό νομίζω. Δεν ήσουν τόσο καλός την προηγούμενη φορά, παρόλα αυτά ήσουν καλός και σε υποστήριζε μια φωνή που μ' άρεσε πάρα πολύ. Αυτά. Ωραία και πάλι. Βίκη. Νίκο. Πώς σου φάνηκαν τα παιδιά? Μ' αρέσαν τα παιδιά. Τα παιδιά έτσι κι αλλιώς έχουν δύο εξαιρετικές φωνές και το ξέρω γιατί τους ακούω και τους δύο χρόνια. Θέλω να πω, έχω ξανακούσει το Γιώργο να τραγουδάει εκτός από τη Δέσποινα που είναι το αυτονόητο και ξέρω ότι τραγουδάει πολύ ωραία και έχει πολύ ωραία φωνή. Και έχει και ένα στυλ συγκεκριμένο ο Γιώργος. Ο Γιώργος, ναι, είναι... έχει το στυλ του. Εμένα λίγο περισσότερο μου αρέσατε, συγγνώμη που σας στεναχωρώ, την προηγούμενη φορά. Έχω την υποψία, Γιώργο, κάτι συνέβαινε με τις καταλήξεις. Δεν ξέρω αν φταίει η θέση μας ή κάτι άλλο. Ότι τράβαγαν τις καταλήξεις κάπως, περισσότερο. Ναι, ότι κάπως δεν τέλειωνε όπως θα έπρεπε, νομίζω. Παρ' όλα αυτά, έτσι κι αλλιώς είστε μια σταθερή αξία. Φαντάζομαι θα έχετε κι άλλες ούτως ή άλλως ευκαιρίες. Θα τα ακούσουμε κι εμείς μετά και θα ωραία. Δούμε. Λοιπόν, θέλω, πριν προχωρήσουμε στη βαθμολογία, να ευχαριστήσω τη φίλη μου, τη Δέσποινα τη Μυραράκη, παιδιά, που μας έχει αυτά τα καταπληκτικά χαλιά πίσω, τα οποία είναι κλασικά, αλλά η Δέσποινα έχει τώρα και μοντέρνα χαλιά. Δεν έχει μόνο κλασικά, έχει αυτό το χρώμα το κοραλοκοκκίνο. Μπορδορόδο. Δεν μπορώ να το πω εγώ, πολύ δύσκολο. Νομίζω κανείς, μόνο η ίδια. Βαθμολογία, λοιπόν. Βίκη. 7. Ευχαριστούμε. Σταμάτη. 7. Ευχαριστούμε πολύ. Δέσποινα. 7. Ευχαριστούμε. Μαρία. 8. Ευχαριστούμε. 8. Σύνολο 29 βαθμούς συγκεντρώσατε. Συγχαρητήρια, παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε.